Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα ξεκινώντας την ομιλία μου να παραπέμψω το σώμα στη ρίση του Ιπποκράτη, σύμφωνα με την οποία ασφαλές είναι το να προνοείς και να προλαμβάνεις. Το να προνοείς δε και να προλαμβάνεις είναι καλύτερο από το να θεραπεύεις. Η κυβέρνηση με το παρόν νομοσχέδιο έχει ως φιλοδοξία της να αντιμετωπίσει τα αναμφίβολα ύψης της σημασίας ζήτημα της δημιουργίας ενός εθνικού δικτύου μονάδων αυξημένης φροντίδας για τους πάσχοντες από αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Η επιστημονική και μη κοινότητα τάσσεται με μια πρώτη σκέψη υπέρ μιας τέτοιας πρωτοβουλίας, καθώς η άμεση, συντονισμένη και πρέπουσα, σύμφωνα με τις ιατρικές επιταγές, αντιμετώπιση περιστατικών αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων ελαττώνει σε ικανοποιητικά αποτελεσματικό βαθμό την εμφάνιση δυσμενών συμπτωμάτων στους ασθενείς. Παρόλα αυτό όμως καθίσταται επιτακτική ανάγκη συνδρομής και πλήστων άλλων παραγόντων για την εύρυθμη λειτουργία και αποτελεσματικότητα αυτού του επιχειρήματος. Με μια πιο εντελεχή και ρεαλιστική αποτίμηση της πραγματικότητας, θα ήθελα να μου πείτε, αγαπητοί συνάδελφοι, πόσοι από εμάς, είτε από τη θέση μας ως ιατροί, είτε ως απλοί επισκέπτες σε κάποια ιατρική δημόσια δομή, δεν έχουμε καταστεί μάρτυρες της διακινδυνεύσης να μετατραπεί το ΕΣΥ σε ένα αποξιωμένο και φτηνό προνοιακό σύστημα. Ένα σύστημα με κακοπληρωμένους ιατρούς και διαλυμένες υποδομές. Για να μπορέσουν εκ των πραγμάτων να τελεσφορήσουν και να είναι άκρως λειτουργικές οι μονάδες αυξημένης φροντίδας τέτοιων περιστατικών, απαιτούνται να ληφθούν και οι ανάλογες γενναίες και ρηξικέλευτες αποφάσεις από τους κυβερνώντες. Και τι εννοώ με αυτό? Στην αρχή της ομιλίας μου σας παρέπεμψα στη ρίση του πατέρα της ιατρικής επιστήμης για την πρόληψη, και όχι τυχαία. Η χώρα μας, λόγω των ιδιαίτερων γεωμορφολογικών της χαρακτηριστικών, απαρτίζεται πλην άλλων και από δύσβατες, ορεινές και απομακρυσμένες περιοχές από το αστικό ιστό των μεγάλων πόλεων. Οι αποστάσεις που πρέπει να διανυθούν είναι μεγάλες και το οδικό δίκτυο απορχαιωμένο. Αυτό σημαίνει ότι χάνεται πολύτιμος χρόνος σε περίπτωση που συμβεί κάποιο επίγον περιστατικό με αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο, το οποίο χρήζει άμεσης αντιμετώπισης. Η ταχεία κινητοποίηση, τα γρήγορα αντανακλαστικά, το εξειδικευμένο ιατρονοσηλευτικό προσωπικό είναι κάποια από τα βασικά και θεμελιώδη συστατικά για να υπάρξει και το αίσιο για τον πάσχοντα αποτέλεσμα. Απαιτούνται χειρουργικές κινήσεις, μα πάνω απ' όλα οργανόγραμμα ολόκληρου του συντονιστικού μηχανισμού. Αναφέρομαι σε μια ουσιαστική κεντρικοποίηση υπηρεσιών, η οποία όμως προϋποθέτει ριζοσπαστικές μεταρρυθμίσεις στο τομέα της υγείας. Ποια αλήθεια πρόληψη μπορούμε να επιζητούμε στη ΣΜΑΦ? Αυτή θα πρέπει να ξεκινά εκ προημίου. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο είναι επιτακτική ανάγκη μιας διαδικτυακής πλατφόρμας καταγραφής των ασθενών από ειδικά στελεχωμένα κέντρα με εξειδικευμένο ιατρικό προσωπικό, ούτως ώστε να καταγράφεται το πρόσφατο περιστατικό και να ενημερώνεται για το ιστορικό του πάσχοντος στο κέντρο φροντίδας στο οποίο αυτός μεταφέρεται. Και είναι επιτακτική ανάγκη δημιουργίας κέντρων εντοπισμού και ανίχνευσης για έγκαιρη διάγνωση όλων αυτών των συμπολιτών μας που εξαιτίας είτε του οικογενειακού είτε του ατομικού ιστορικού είναι υποψήφοι να εκδηλώσουν αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Αντιλαμβανόμαστε επομένως πως έχουμε την ανάγκη ενός στρατηγικού σχεδίου πρόληψης και προστασίας των πολιτών. Με την συλλογική προσπάθεια όλων των πολιτικών κομμάτων, της επιστημονικής κοινότητας και όλων των εμπλεκόμενων φορέων με στόχο την αντιμετώπιση του προβλήματος που αντιμετωπίζουμε. Δεν χωρούν ούτε ημίμετρα ούτε έλλειψεις. Και αυτές είναι πολλές ακόμη, όπως ο κατακόρον μειωμένος προϋπολογισμός για την υγεία. Οι δημόσιες δομές που αποδομούνται υπό το βάρος της υποστελέχωσης. Το εξαντλημένο σωματικά και ηθικά ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Η απουσία μόνιμων προσλήψεων. Η υπολειτουργία των κλινικών στα περιφερειακά μας νοσοκομεία. Το ΕΚΑΒ.
που αποτελεί το κύριο φορέα της επίγουσας προνοσοκομιακής φροντίδας και το οποίο παραπέει εξαιτίας της έλλειψης εξοπλισμού και ανθρώπινου δυναμικού, και αν συνεχίσω να απαριθμώ, η συζήτηση προβλέπεται πολύ μακρά. Οφείλουμε λοιπόν όλοι μαζί και ο καθένας μας ξεχωριστά με αίσθημα ευθύνης να δώσουμε τις προοπτικές, να εντοπίσουμε τα προβλήματα, να προδιαγράψουμε τις βελτιώσεις που θα κατοχυρώσουν και θα θωρακίσουν την πλήρη ανασυγκρότηση και ανάπτυξη του ΕΣΥ. Σας ευχαριστώ. Και με χρωστάτε 2 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Ακόμη πιο τυπικός είστε. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μπαράν.